Partito. Allora, una prima domanda, se mi spieghi qual è il progetto di Io non pago, perché Io non pago? Εμείς αυτό που πρακτικά λέμε είναι ότι η κρίση δεν είναι των εργαζόμενων, των άνεργων και του λαού, είναι των τραπεζών, είναι των μεγαλοεργολάβων, είναι όλων εκείνων, των λίγων, οι οποίοι έχουν δημιουργήσει όλο αυτό το πρόβλημα. Συνεπώς ο λαός δεν πρέπει να πληρώσει αυτό στην κρίση. Ο λαός πρέπει, παράγει τα πάντα και θα έπρεπε πρακτικά να κατέχει τα πάντα. Η κρίση πρέπει να την πληρώσουν αυτοί που τη δημιούργησαν. Και η διαφορά μας με κάποιους άλλους οι οποίοι λένε περίπου τα ίδια είναι ότι εμείς προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό πράξη. Βρίσκουμε τρόπους πρακτικούς ώστε να με δράση να μην πληρώσουμε την κρίση την οποία το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα δημιούργησε. Non pensate però di essere demagogici. Θα ήμασταν εάν αυτό που λέγαμε δεν το κάναμε είναι πράξη. Ένα κίνημα αντίστασης, μαζικό, λαϊκό, το οποίο θα βοηθήσει πρώτον να διατηρηθούν τα δημόσια κοινωνικά αγαθά πραγματικά δημόσια, χωρίς να είναι εμπόρευμα. Ένα κίνημα αντίστασης το οποίο δεν θα αφήσει κανένα σπίτι χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Ένα κίνημα αντίστασης το οποίο δεν θα αφήσει κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη και τον κόσμο στο πεζοδρόμιο. Αυτό λοιπόν εμείς το κάνουμε πράξη. Voi vi siete però presentati alle elezioni e il risultato è stato deludente. Το αποτέλεσμα για μας δεν ήταν απογοητευτικό. Δεδομένου ότι πήραμε 1%, 60.000 ψήφους, και δεδομένου ότι ήμασταν ένα κόμμα 3 μηνών. Οι μεγαλοεργολάβοι που κατά κύριο λόγο έχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης φυσικά δεν μας πρόβαλαν καθόλου. Συνεπώς, αν καταφέρουμε έστω και τους μισούς από αυτούς να τους βγάλουμε στο δρόμο και να συμμετέχουν στο κίνημα αντίστασής μας, τότε θα είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Εμείς δεν πιστεύουμε έτσι κι αλλιώς ότι οι ανατροπές και οι αλλαγές και η σωτηρία του λαού θα έρθουν μέσω των εκλογών. La mia impressione però è che i greci che all'inizio hanno protestato tanto, sono scesi in piazza, hanno manifestato, adesso sono più stanchi, come se fossero rassegnati. Anche voi fate meno attività. Η πραγματικότητα είναι ότι όντως ο κόσμος έχει κουραστεί, αλλά όχι από τον πολύ αγώνα, το συλλογικό. Έχει κουραστεί από τον πολύ ατομικό αγώνα να μπορέσει να επιβιώσει. La lotta. Στην πραγματικότητα εμάς οι δράσεις μας έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Επανασυνδέουμε καθημερινά εκατοντάδες ρεύματα σε σπίτια. Παλεύουμε στα εισιτήρια των νοσοκομείων, αποκλείοντας τα μηχανήματα. Και πραγματικά προσπαθούμε να δώσουμε έναν αγώνα, ο οποίος θα είναι ο αγώνας της αντίστασης που θα αποτελέσει το σπόρο της ανατροπής. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ήταν δεξιοί και οι οποίοι αυτή τη στιγμή συντάσσονται σε αυτόν τον τίμιο αγώνα που δίνουμε για την σωτηρία του λαού. Και οι περισσότεροι, η πλειοψηφία μας, είναι νέοι άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν πουθενά πριν. Σύμφωνα με τα κλασικά μοντέλα σκέψης και πολιτικής, αν θεωρούμε ότι οποιονδήποτε παλεύει για τα δημόσια κοινωνικά αγαθά αριστερό, τότε μπορεί να μας πει κάποιους αριστερούς. Όμως στην πραγματικότητα, οι άνθρωποι που έχουν έρθει στη στάξη του κινήματός μας βρίσκονται από όλο το φάσμα, εκτός από φασίστες και ρατσιστές.